προσπαθώ, ξέρεις, τώρα που έχω πει, ξέρεις, όχι, δεν θέλω να ξανακάνω Eurovision, να τυχαίνει να βγαίνει, ξέρεις, μια γυναίκα η οποία θέλω να την πείσω πάρα πολύ. Και ξέρεις, χάρηκα τρομερά όταν πήρα το τηλεφώνημα από μια φίλη μας, κοινή τη Τερέζα, για να επιμεληθώ τη Σάνι και του Second Skin στην Eurovision. Ήταν ό,τι καλύτερο. Όταν τη γνώρισα στην πορεία ήταν ακόμα καλύτερα τα πράγματα. Πάντως χθες μιλούσε με θαυμασμό για τη Σάνι ο Βασίλης. Μα νομίζω και σήμερα μιλάει με θαυμασμό. Να υποθέσουμε ότι θα είναι πολύ άγριο αυτό που θα δούμε. Είναι πολύ σεξι, μάλλον άγριο, όλα μαζί. Το άγριο, το wild, ξέρω εγώ, το άγριο είναι όπως το πάρει. Όχι, είναι πολύ μοντέρνο. Είναι πολύ μοντέρνο. Εν τω μεταξύ, είναι και πολύ ωραίο το τραγούδι της, είναι μεγάλη καλλιτέχνης. Η Σάνι Μπαλτζή είναι, πιστεύω, από τα σημαντικότερα ονόματα στη σημερινή και στη νεότερη Ελλάδα. Γιατί δεν είναι ότι είναι μόνο μία ερμηνεύτρια, είναι και φοβερή στιχουργός, έχει άποψη καταπληκτική για τη μουσική. Χαίρομαι πάρα πολύ που αποποιήθηκε, αν θέλει, την έντεχνη πλευρά της, γιατί μην ξεχνάμε ότι ονόματα όπως η Σάνι Μπαλτζή είναι πολύ δύσκολο να περάσουν να συναγωνιστούν και να θέλουν να περάσουν ένα διαγωνισμό όπως είναι η Eurovision. Έτσι, συνήθως τον αποποιούνται γιατί δεν τον έχουν και ανάγκη. Δηλαδή, η Σάνι έχει κάνει τόσες επιτυχίες που δεν είχε ανάγκη, ας πούμε, τη Eurovision. Απλά είναι θετικό για την ΕΡΤ το ότι η Σάνι Μπαλτζή συμμετέχει. Είναι θετικό το ότι εμένα, όταν θα είμαι στη Νέα Υόρκη, δεν θέλω να χαρακτηρίζομαι σαν σχεδιαστής, ξέρω εγώ, του ελληνικών εκφράσεων, ξέρω εγώ, του Τσιστεντελιού, του Τζατζίκη και του Όπα. Είναι, ξέρεις, άσχημο για έναν Έλληνα στο εξωτερικό να σου λένε, ξέρω εγώ, οι Αμερικάνοι, έλα Τζατζίκη ή Όπα, ή όλες τις καταστάσεις. Είναι καταπληκτική η δουλειά τους και θα έχουμε και ένα καταπληκτικό αποτέλεσμα. Τουλάχιστον εγώ θα είμαι ήσυχος και ήρεμος ότι έχουμε ένα πολύ καλό τραγούδι, το οποίο είναι για τα διεθνή δεδομένα άψογο, δεν θα μας γιουχάρουν οι ξένοι, δεν θα αισθανόμαστε τριτοκοσμικοί και όλα αυτά είναι πολύ συν. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, εγώ προτείνω στην κυρία Μπαλτζή ή Μπάλτζη, για να το λέω σωστά. Μπαλτζή. Να προτείνω λοιπόν στην κυρία Μπαλτζή το Βασίλειο Κοστέτσο να τον έχει και ως γραφείο τύπου. Νομίζω ότι καλύτερα δεν μπορεί να σε διαφημίσει κανένα στην καλύτερη εικόνα. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε κι εσείς. Δεν χρειάζεται. Βασίλη, αστειεύομαι, επειδή τα λες πάρα πολύ σωστά και όπως πρέπει να τα πεις, γι' αυτό το λέω. Όχι, αλλά ξέρεις τι, επειδή μου συμβαίνει και μου συνέβη, ειδικά ξέρεις τώρα στη Νέα Υόρκη, πολλές φορές και σε ερωτήσεις και είδα στο χώρο που κινούμε και είναι ένας χώρος που είναι παγκόσμιος πλέον. Θέλω να με αντιμετωπίζουν σαν Έλληνα μοντέρνο, έναν Έλληνα του σήμερα. Το να σε αντιμετωπίζουν σαν έναν Έλληνα, ξέρεις, του Τζατζικιού, είναι πάρα πολύ άσχημο. Και δεν είναι διαφήμιση για το τουρισμό μας αυτό. Δεν είναι κατά ανάγκη κακό, δηλαδή δεν είναι ανάγκη να διαγράφουμε και τα πάντα. Είναι μια πολύ καλή πρόταση. Και μπράβο στην κυρία Μπαλτζή, γιατί και εγώ αυτή την εντύπωση είχα, ότι οι άνθρωποι που έχουν τη δική τους μουσική, του συγκροτήματος συγκεκριμένου, δηλαδή τέτοιου είδους μουσική, αποφεύγουν, γιουχάρουν, κοροϊδεύουν. Ναι, το θεωρούν λιγάκι μπασκλάς, ξέρω εγώ. Το γνωστό του πανηγυράκι. Είναι γεγονός ότι το έχω κάνει και έχω γιουχάρει και κοροϊδεύα και... Αλλά ό,τι κοροϊδεύεις το λούσεσαι, οπότε λες τώρα. Αυτό, Χριστίνα μου, είναι, το ξέρεις καλά, έχει αποδειχθεί στην ιστορία της ανθρωπότητας, θα έλεγα. Ο Γιούρι... Και όχι de facto, είναι το Γιούρι. Για πες. Να ακούω πολύ καλά. Ναι. Λοιπόν, ο Γιούρι είναι στα πλήκτρα και στο programming. Οι υπόλοιποι είναι σε πρόβες. Δυστυχώς ζητούν συγγνώμη, δεν μπόρεσαν να έρθουν ούτε η Ιωάννα μας που θα είναι στην φωνή επίσης μαζί με μένα, ούτε ο Δημήτρης ο Μπενέκος που θα είναι στο Πάσο. Αυτός είναι ο Γιούρι, είναι από τη Ρωσία. Πλέον τον φωνάζουμε Γιούρι Vision. Ωραίο αυτό. Καταπληκτικό. Θέλω στο σημείο αυτό και να είναι πάμε... και πολύ σημαντικό, σε διακόπτω Χριστίνα, εκτός ότι ο Γιούρι, θέλω να πω ότι είναι ένας πολύ εντυπωσιακός Ρώσος και τον διεκδικούν πάρα πολλές φίλες μου εδώ, γίνεται σκοτωμός. Ξέρει ο Γιούρι τι γίνεται κάθε φορά που έρχεται για fitting με τα παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό το ότι στο Όσλο, το ότι στο Second Skin είναι
ένα στέλεχος που συμμετέχει με τα παιδιά και είναι επί Ρωσία, είναι πάρα πολύ σημαντικό στο θέμα των ψήφων, για να το δούμε και λίγο, ξέρεις, από την άλλη πλευρά. Σωστό. Αλλά περισσότερο Έλληνας από πολλούς, θα έλεγα. Ναι, και έτσι έχω διαπιστώσει και εγώ εδώ με τις φίλες. Και την κουλτούρα του. Παρόλο που έχει ξένο επίθετο, Vision, παραμένει Έλληνας. Λοιπόν, πάμε λίγο σε ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει. Σας αφήνω εγώ φιλάκια πολλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Βασίλειε. Πάμε σε ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει και μόλις επιστρέψουμε θα σας έχουμε και μία έκπληξη, Σάνι μου. Η Σάνι Μπαλτζή γεννήθηκε στην Καβάλα και σπούδασε σκηνοθεσία στην Αθήνα και το Λονδίνο. Η μεγάλη της αγάπη όμως αποδείχτηκε ότι ήταν η μουσική. Εργάστηκε ως μουσικός παραγωγός τόσο στο ιδιωτικό όσο και το κρατικό ραδιόφωνο, καθώς και ως DJ σε μερικά από τα πιο γνωστά rock clubs και bars της Αθήνας. Στη δισκογραφία πρωτοεμφανίστηκε ως τυχουργός, συνεργαζόμενη με μερικά από τα πιο γνωστά ονόματα στο χώρο της ντόπιας μουσικής βιομηχανίας. Είμαι ο ήρωας που μένει μόνος του. Τώρα οι τίτλοι του τέλους θα πέσουν για μένα. Οι τίτλοι του τέλους θα γράψουν το θέμα. Μεγάλες τις επιτυχίες, το Τσίχλα δίχως ζάχαρη που τραγουδά ο Λάκης Παπαδόπουλος, το Παλιό μου παλτό του Χρήστου Δάντη και οι τίτλοι του τέλους του Μιχάλη Χατζηγιάννη είναι ορισμένα από τα πιο γνωστά τραγούδια σε στίχους της Σάνι, τα οποία αν και περιέχονται σε άλμπουμς που ως επιτοπλίστων γνώρισαν μεγάλη εμπορική επιτυχία, θεωρήθηκαν από το κοινό και ιδιαίτερα από τους κριτικούς ως ιδιαίτερα ποιοτικές και ξεχωριστές τυχουργικά στιγμές. Το παλιό μου παλτό το χαρίζω σε σένα. Να προσέχεις μικρή μου, γιατί μοιάζεις σε μένα. Η ίδια, ωστόσο, προτίμησε να κρατήσει μια διακριτική στάση απέναντι στα φώτα της δημοσιότητας. Επόμενο βήμα ήταν η δημιουργία ενός αμιγώς rock group με το όνομα Santa Fila. Μαζί κυκλοφόρησαν ένα και μοναδικό άλμπουμ στην ακτή το 1995, κατορθώνοντας να αποκτήσουν ένα μικρό αλλά πιστό κοινό, το οποίο παρά τη συνειδητή αποχή της μπάντας από το όλο παιχνίδι του promotion, με συνεντεύξεις και παρουσιάσεις στην τηλεόραση, το ραδιόφωνο και τα περιοδικά, βρήκε στους Santa Fila τα στοιχεία εκείνα με τα οποία θα μπορούσε να ταυτιστεί ιδεολογικά, αλλά κυρίως συναισθηματικά. Δυστυχώς, το αναπάντεχο συμβάν της απώλειας του 23χρονου κιθαρίστα της μπάντας Γιώργου Νικολαίδη έβαλε πρόωρο τέλος στην πορεία τους.